Ο Θεός ημών, πάντοτε νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Άγιος ο Θεός, Άγιος Υιός, Άγιος Θεός, ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος Υιός, Άγιος Θεός, ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος Υιός, Άγιος Θεός, ελέησον ημάς. Δόξα Πατρί και Υιό και ο Πνεύματι και νυν και αεί και εις αιώνας των αιώνων. Παναγία Τριάς, ελέησον ημάς, Θεός Δημοσίας ημών. Δέσπας Θεός, ομοίας ημών. Άγιε Χριστ και Ψωρίας της ομοίας ημών. Ένα και δυνατός και ελέησον, και ελέησον, και ελέησον. Δόξα Πατρί και Υιό και ο Πνεύματι και νυν και αεί και εις αιώνας. Πάτερ ημών εις ουρανούς και διαστήτων ονομάς. Και τότε η βασιλεία του γεννηθήτως ερημάς όσον ουρανό και επί της γης. Τον άρτον των ημών των επιούσιων δώσιμων σήμερον και άφηση μη τα οφειλήματα ημών. Ώστε εμείς αφίεμαι τις φυλέτης ημών και εμείς ενέγεις ημάς πειρασμών. Αλλά ρίσε ημάς από του πονηρού. Ότι σου εστιν η βασιλεία και η δύναμις και η δόξα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Με τα πνευμάτων δικαίων τετελειωμένων, τα ψυχάς των δούλων σου σώτερα ανάπαυσον, φυλάκων αυτάς εις την μακαρίαν ζωή, την παρασύ φιλάνθρωπε. Εις την καταπαυσή σου, Κύριε, όπου πάντες οι Αγίοι σου αναπαύονται, ανάπαυσον και τα ψυχάς των δούλων σου, ότι μόνος υπάρχεις αθάνατος. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, Συ ο Θεός ημών ο κατά βάσης άδειν, και τάσο δυναλίσας των πεπαιδημένων. Στεφάνου, από τον κύριο Πρόεδρο της τοπικής κοινότητας Φοινικίου. Από το Δημοτικό Σχολείο Ασοπού Φοινικίου, το Στεφάνι καταθέτει ο μαθητής της 6ης τάξης Δημήτρης Μερτζάνης. Το Στεφάνι καταθέτουν οι μαθητές Παναγιώτα Ευαγγελάκου, Γιάννη Συρμαλής, Φωτεινή Τραϊφόρου. Σύλλογο Γονέων και Κηδεμόνων του Δημοτικού Σχολείου Ασοπού Φοινικίου. Από το Φιλοπρόοδο Σύλλογο Φοινικίου η Αγία Τριάς. Ενός λεπτού σιγή ως ελάχιστη τιμή σε αυτούς που έπεσαν για την πατρίδα και τη σημαία.
25 του Ματιού. Ευλογημένη ημέρα και η Ελλάδα πέρος πέρα. 25 του Ματιού. Η Λευτεριά γιορτάζει, χτυπάτε τους τυράννους σας, χτυπάτε τους φωνάζει. Η μαθήτρια του νηπιαγωγείου Παναγιώτα Ευαγγελάκου απαγγέλει το ποίημα «Οι ήρωες του 1821». Οι αρεστηνημένοι λεβέντες παλικάρια του 21 θάνατος φανήκατε λιοντάρια. Η δόξα σας ποτίζει όλη την οικουμένη και η μορφή σας μοιάζει σαν αναγισμένη. Η μαθήτρια του νηπιαγωγείου Φωτεινή Τραϊφόρου απαγγέλει το ποίημα 25η Μαρτίου. 25η Μαρτίου. Εμείς ότι σωτάσουμε και όλοι πολύ θα φουμάσουμε τα άντρα παλικάσια το 21 τα γιορτάζει. Οι σκράφοι ξεσηκώθηκαν, ο πόλεμος ασύζει, σπαθισός στον ήλιο έλεψε και τα φτασάρι πίσω. Ο μαθητής της πρώτης τάξης, Θεόδωρος Ευαγγελάκος, απαγγέλει το ποίημα «Διπλή γιορτή». Διπλή γιορτή, διπλή γιορτή, διπλή χαρά την Άγια τούτη μέρα. Απάξα η χώρα μας τα γαλονάτιμένη, της λευτεριάς τα σήμαντρα έχουν στον αέρα. Και ο Γαβρίλης στην Παναγιά μήνυμα θείο φέρει, 25 του Μαρτιού. Μέρα ευλογημένη, οι ουρανοί ανοίξαν και άνθη όλη γη. Η Παναγιά γονατιστή, ακούει θα πούμε, πως από αυτήν θα γεννηθεί το θεϊκό παιδί. Οι μαθήτριες της Δευτέρας τάξης, Μαριλένα Συρμαλή και Χριστίνα Κορονέου, απαγγέλνουν το ποίημα 25 Μαρτίου. Βροντάκι πλάσει σήμερα, χαρούμενη ξυπνά. Φουσκώνουνε τα πέλαγα, ψηλώνουν τα βουνά. Παντού τραγούδια και χαρές σε πόλεις και χωριά. 25 του Μαρτιού γιορτάζει η ελευθεριά. Ξυπνούνε τα καλάβρητα, το χάνι της γραβιάς. Τα καρδιοφύλια ανοίγουνε τον τάφο της σκλαβιάς. Κρήτη, Μοριάς και Ρούμελη και Σούλη και Ψαρά. Γιορτάστε τη ελευθεριά για ακόμα μια φορά. Στην Αλαμάνα σήμερα ο Διάκος πάει ορθός και ξαναστήθη από την αρχή σε ζάλικο χορός. Σε δερβενάκια γίγαντας ο γέρος στη Μοριά. Χαρείτε το, γιορτάστε το, ζήτω ελευθεριά! Οι μαθήτριες της τρίτης τάξης, Μιλένα Πελεγρή και Τζέννη Ευαγγελάκου, απαγγέλνουν το ποίημα «Ύμνος για την 25η Μαρτίου». Ύμνος για την 25η Μαρτίου. Αντιλαλούν στις ρεματιές τα κλέφτικα τραγούδια κι η ελευθερία έχει στολιστεί μαμάρα τα λουλούδια. Λουλούδια που ανθίσανε στη ματωμένη γη και βάλσαμους σκορπίσανε σε κάθε μια πληγή. Στη Λαύρα γαλανόλευκη, στη Τρίπολη πεάνες, στο Σούλ και στα Γιάννενα του Λιτρομού καμπάνες. Στη Ρούμελη, στα Λάβαρα και μέχρι το Μοριά, ένα τραγούδι ακούγεται, ο χέρι ελευθεριά. Είναι Άγια του τη μέρα και φλογίζει τον αέρα, μια ολόθερμη αχτίδα, η θρησκεία και η πατρίδα. Μέρα Ευαγγελισμού, Άγια μέρα λυτρωμού, σκόρπισε στη γη χαρά, χαίρε, χαίρε ελευθεριά. Ο μαθητής της τρίτης τάξης, Αντώνης Μετζάνης, απαγγέλει το ποίημα «Ήρωες του 21». Ήρωες του 21, αθάνατοι λαμπροί, εσείς ήρωες της πατρίδας. Στον κόσμο στείλατε παντού μηνύματα ελπίδας. Πως ναι, αξίζουν λαοί μόνοι να πολεμάνε και σαν τα βάζουν με πολλούς μπορούν να τους νικάνε. Φτάνει να έχουν την καρδιά τους, το θάρρος, την ανδρεία, την τόλμη, την αγάπη για την ελευθερία.
Ο μαθητής της 3ης τάξης Παναγιώτης Κρητικός απαγγέλει το ποίημα «Στους νεκρούς». Στους νεκρούς υπόσχεση θα δίνουμε πως αν θα χρειαστεί αντάξιοι θα γίνουμε. Η ελευθεριά περήφανη στον τόπο μας θα μείνει. Θα το πούμε να το μάθουν όλοι οι εχθροί και φίλοι. Ο μαθητής της 3ης τάξης Γιώργος Ευαγγελάκος απαγγέλει το ποίημα «Ελλάδα». Ελλάδα. Δεν χορταίνω να βλέπω τον ήλιο που το φως του σκορπάει στη πλάση. Δεν χορταίνω να βλέπω τους κάμπους, τις πλαγιές, τα βουνά και τα δάση. Δεν χορταίνω να βλέπω τα δέντρα, τις πηγές στη μικρή μας πλατεία. Δεν χορταίνω να ζω να αναπνέω στην ωραία αυτή πολιτεία. Δεν χορταίνω να βλέπω ακρογιάλια και πανόρια νησιά στην Αράδα. Δεν χορταίνω να βλέπω εσένα, ω πατρίδα Ελλάδα, Ελλάδα. Η μαθήτρια της 4ης τάξης Άννα Νατιώτη απαγγέλει το ποίημα «Χαίρο, χαίρε». Κρυφά σχολιά και ματωμένα ράσα γκρεμίσανε τη βάρβαρη σκλαβιά. Ανέβηκες Ελλάδα πάνω από τα άστρα να κράξεις χαίρο, χαίρε, ελευθεριά. Ψηλά και ολόρθι πάλεψε στην πόρα, το σύμβολο να μείνει στο λαόν, ιδέα φως τραγουδισμένη χώρα, μητέρα των Ολύμπιων θεών. Ψυχές και θάλασσες και βράχοι, τα ζάλογα τα στήσανε βωμό και η δόξα που περπάτησε μονάχη αντάμωσε τον όριο λυτρωμό. Φεγγοβόλο το φως του 21, θα στράψει των Ελλήνων την καρδιά και πάντα σαν και πρώτα τριωμένα θα λέμε χαίρο, χαίρο, ελευθεριά. Ο μαθητής της 4ης τάξης Θεόδωρος Παπαγεωργίου απαγγέλει το ποίημα «Στο αθάνατο 21». Στο αθάνατο 21. Μια χρυσαυγή γεμάτη μοίρα, στα στήθη άνοιξαν οι ελπίδες και με σπαθί σκλάβου έσπαζαν οι ματωμένες αλυσίδες. Τα καρδιόφυλλα τηλαλίζαν, αγγλικά σήμαναν οι καμπάνες και ευθύς τα κλέφτικα τραγούδια καινούργια έγιναν πεάνες. Σε αυτή τη μέρα τώρα η σκέψη γυρνά γεμάτη περηφάνεια και στους γενναίους ιδέας πλέει και δόξα στεφάνια. Τα μάτια της γνωμοσύνης όλα μας τώρα είναι στραμμένα σε αυτούς που γράψανε με το αίμα το θάνατο 21. Ο μαθητής της 5ης τάξης Ηλίας Μπελεγρής απαγγέλει το ποίημα «Το Μεσολόγγι». Κάστρα πολλά πολέμησαν και δώσαν τα κλειδιά τους. Το Μεσολόγγι το καλό, το Μεσολόγγι τάξιο. Δεν παραδίδει τα κλειδιά, πασά δεν προσκυνάει. Κι ας λιγοστεύει το ψωμί, κι ας σώνεται τα λεύρη. Μέρα νύχτα πόλεμο, με 9.000 Τούρκους. Πέφτουν του φέκια σαν βροχή και βόμβες σαν χαλάζι. Και από την τάπια το μακρύ στα παλικάρια κράζει. Παιδιά, βαστάτε τα άρματα, βαστάτε τον τουφέκι. Για τη βοήθεια πλάκωσε στεριάς και του πελάου. Ούτε βοήθεια φάνηκε, ούτε βοήθεια φτάνει. Και σώθηκε όλο το ψωμί και σώθηκε τα λεύρη. Μαύρο γιουρούσι κάνανε τη νύχτα του Λαζάρου. Οι Τούρκοι τους κατέργαραν κρυμμένοι στα χαντάκια. Σκότωσαν γυναικόβεδα, χάλασαν το γεφύρι και λιγοστοί τους ξέφυγαν στο αίμα κολυμπώντας. Ο μαθητής της 5ης τάξης Νικόλαος Λεοντακιανάκης απαγγέλει το ποίημα «Στα Τρίκορφα». Στα τρίκορφα μες στην κορφή, κολοκοτρώνες πολεμοί, μες στα τρίκορφα στη ράχη πάει το αίμα σαν αυλάκι. Κολοκοτρώνες φώναξε κι όλος ο κόσμος τρόμαξε, του νικητερά φωνάζει και τους Τούρκους όλους σκιάζει. Βούσε μωρέ νικητερά που έχω τα πόδια σου φτερά, μέσα στους κάμπους πως κοιμάσαι και τους Τούρκους δεν φοβάσαι. Βάζεις τους Τούρκους μπροστά και σε το χασάπι τα τραγιά, η καπετάνια μας λεβέδι που όλη η Τουρκιά σε τρέμει. Η μαθήτρια της 5ης τάξης Σοφία Θεοδόρα Μελτζάνη απαγγέλει το ποίημα «Χαίρε Ελλάδα δοξασμένη». Χαίρε Ελλάδα δοξασμένη, χαίρε Ελλάδα δοξασμένη, φως ελπίδα και χαρά, ζήσε πάντα τριωμένη με τιμή και ελευθεριά. Χρόνια τώρα με λαχτάρα σε θαυμάζουν οι λαοί και προφέρουν με τρομάρα το όνομά σου οι εχθροί. Από το 21, σαν αστέρι της αυγής, λάμψη στέλνεις όλο ένα, ως τα πέρατα της γης. Σαν αιώνια και μεγάλη, σαν πατρίδα των Θεών, λάμψη φώτισε και πάλι με το φως τόσο σοφών. Χαίρα θάνατη Παρθένα, χαίρε κόρη λιγερή, που με μάτια φλογισμένα μας μιλάσουν τη ψυχή.
Η μαθήτρια της 5ης τάξης Παναγιώτα Ευαγγελάκου απαγγέλει το ποίημα της Λένος Μπότσαρη. Της Λένος Μπότσαρη. Όλες οι καπετάνισσες από το Κακοσούλι, όλες την Άρτα πέρασαν, τα Γιάννηνα της πάνε. Σκλαβώθηκαν οι ορφανές, σκλαβώθηκαν οι μαύρες, κι η Λένο δεν επέρασε, δεν την επήραν σκλάβα. Μου πήρε δίπλα τα βουνά, δίπλα τα κορφοβούνια, σέρνει του φέκι σανέ και γκλέζικα κουμπούρια. Έχει και στη μεσούλα της σπαθί μαλαματέλιο. 5 Τούρκοι την κυνηγούν, 5 τζοχανταρέοι. Κόρη, για ρίξ τα άρματα, γλίτωσε τη ζωή σου. Τι λέτε, μωρέ παλιότουρκοι κι εσείς παλιοζαγάρια, εγώ είμαι η Λένο Μπότσαρη, η αδερφή του Γιάννη και ζωντανή δεν πιάνουμε στον Τουρκών τα χέρια. Ο μαθητής της 6ης τάξης Δημήτρης Μερτζάνης απαγγέλει το ποίημα του Δράμαλη. Φύσα μαΐστρο δοσερέ και αέρα του πελάγους να πας στα χαιρετίσματα του Δράμαλη τη μάνα. Τις ρούμελες συμπέιδες του Δράμαλη αγάδες στο τερβενάκι κοίτονται στο χώμα ξαπλωμένοι. Στρώμα χούνε τη μαύρη γης προς κέφαλα λιθάρια και για πανοσκεπάσματα του φεγγαριού τη λάμψη. Και ένα πουλάκι πέρασε και το συχνοροπτάνε. Πουλί πως πάει ο πόλεμος στο κλέφτικο του φέκι, μπροστά πάει ο Νικηταράς, πίσω ο Κολοκοτρώνης και παραπίσω οι Έλληνες με τα σπαθιά στα χέρια. Γράμματα πάνε και έρχονται στον Πέιδον τα σπίτια, κλαίνε τα χούρια για άλογα και τα τζαμιά για Τούρκους. Κλαίνε μανούλες για παιδιά, κλαίνε γυναίκες για τους άντρες. Η μαθήτρια της 6ης τάξης Ειρήνη Σακαλή απαγγέλει το ποίημα η 25η Μαρτίου. Πάνω στα κάστρα, στα θέα πανόρια, η ελευθερία, κρατά στα χέρια λάβαρο και λάμπει η ματιά. Και εκεί στα εικονίσματα η Παναγιά Μαρία, το μήνυμα της γέννησης δέχεται με χαρά. Στο ιερό μας σύμβολο τη γαλανή σημαία, της λευτεριάς τα χρώματα σμίγουν ερμονικά. Και της αγάπης σήμαντρα ηχούνε στον εθέρα, γιορτάζει η πατρίδα μας, γιορτάζει η Παναγιά. Το χέρια υπάρχαινε ψαλμός και μελωδία, και οι πεάνες που ηχούν ύμνος στη λευτεριά. Χαμογελά στην εκκλησιά, γλυκά η Παναγία και η Ελλάδα ντύθηκε γαλάζια φορεσιά. Ακολουθεί παρέλαση.
που χορεύεται από άνδρες και γυναίκες, φαίνεται πως είναι αρχαίος όρμος, όπως ονομάζει ο Λουκιανός. Το όνομα Καλαματιανός το πήρε όχι από την πόλη της Καλαμάτας, αλλά από τον τίτλο του τραγουδιού Μορκαλαματιανούλα. Έχει όμως και άλλα ονόματα, όπως Ιτός, Ίσιος κλπ. Θα συνεχίσουμε με το δεύτερο χορό μας, που είναι το Σπερβέρι, νηφιάτικο τραγούδι της Ρόδου, τραγουδιέται κατά την ετοιμασία της νύφης. Είναι ένας χορός που γίνεται σε γάμο στο νησί της Ρόδου και είναι χορός γυναικείος.
Σήμερα συναντιέται κυρίως στο κήτρος της Πιερίας και χορεύεται σε πανηγύρια, γάμους και γλέντια. που είναι η Μπαζαργάνα ή η Φυσούνη. Χορεύεται στην Πρέβεζα κυρίως από γυναίκες, με λαβή των χεριών από τους ώμους. Το όνομά του το πήρε από κάποιον αέρα που φυσάει στην περιοχή αυτή. Γι' αυτό και ο ρυθμός του είναι γρήγορος, σε αντίθεση βέβαια με τους άλλους υπηρώτικους χορούς. Να σκάσεις μπαζάρ, κάνα μπαζάρ. Εγώ η μασίκη σου και έρχομαι κάθε βράδυ έξω από το σπίτι σου. Χοντοπούλα, χοντοπούλα και εγώ φτωχό παιδί, εγώ θα σε φιλήσω.
φυλακή. Να μην τα παρατήσουν ποτέ. Μπράβο, παιδιά. Και την πρώτα να είστε καλά.